Καλώς ορίσατε. Ονομάζομαι Φωτιάδης Κυριάκος. Είμαι ένας εκ της οικογένειας που εκτρέφουμε το μαύρο το χείρο. Black Bing of Olympus. Το πιο made in Greece εθνικό προϊόν. Εκτρέφεται στους πρόποδες του Ολύμπου. Είναι η αρχαιοελληνική φυλή και εκτρέφεται με τον εθνικό μας καρπό, την ελιά. Ο ελληνικός μαύρος χείρος που έρχεται εδώ και 5.000 χρόνια, τον εκτρέφαν οι αρχαίοι Έλληνες. Ο Εύμεος, ο χειροβοσκός του Οδυσσέα, έκτρεφε το συγκεκριμένο μαύρο χείρο. Το μεγαλύτερο σφαγείο που έχει γίνει σε μαύρο χείρο έγινε εδώ στις Αλικές της Πιερίας, πριν την εκστρατεία του Μεγάλου Αλεξάνδρου, λόγω του ότι υπήρχαν οι Αλικές και παστώσανε το κρέας που χρειαζόταν για όλη τη διάρκεια της εκστρατείας. Εδώ εκτρέφουμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια το μαύρο χείρο. Πολύ παλαιότερα όταν ήταν εδώ, όταν ήταν ο παππούς μου, από τότε τον είχαμε, μετά αλλάξαν τα γουρούνια, μπήκαν στη διαδικασία ο κόσμος και ψάχτηκε για πιο εύκολη πρωτεΐνη, οπότε φέραν τις από έξω τις φυλές οι οποίες ήταν πιο αποδοτικές και χάθηκε ένα καιρό ο μαύρος ο χείρος. Στη διάρκεια εδώ εκτρέφαμε το ελληνικό αγριογούρουνο και κάποια στιγμή από ένα σημείο και μετά με παρεμβάσεις του ΕΚΕΤΑ, οι οποίοι βρήκαν 10 μάνες και 2 αρσενικά ψάχνοντας όλη την Ελλάδα, θέλοντας να αναβιώσουν τον ελληνικό μαύρο χείρο, μπήκαμε στη διαδικασία και ξεκινήσαμε να εκτρέφουμε εδώ σιγά σιγά και καταλήξαμε σε αυτόν τελικά. Η μονάδα μας έχει τη δυναμική των 190 χειρομητέρων και 13 αρσενικά. Τα παράγωγά τους ετησίως είναι στα 2.500, δεν έχουν τις αποδόσεις που έχουν τα συμβατικά γουρούνια, οι επιβάσεις γίνονται κανονικά με το αρσενικό και τον παραδοσιακό τρόπο. Δεν υπάρχουν τεχνητές γονιμοποιήσεις, οπότε είμαστε τις δύο γέννες το χρόνο από την κάθε χειρομητέρα. Από τη στιγμή που θα γεννηθούν, τα 50 κιλά θα τα πιάσουν στον 8ο με 1 το μήνα, τότε που είναι να σφαγούν κιόλας. Ποια είναι η ιδιαιτερότητα της φάρμας σας και του μαύρου χείρου που εκτρέφεται σε αυτή τη φάρμα? Η ιδιαιτερότητα είναι πρώτον ο μαύρος χείρος ως αρχαία ελληνική φυλή και δεύτερον η εκτροφή του. Η εκτροφή του, η οποία γίνεται βασικά με σπασμένο σιτάρι κριθάρι καλαμπόκι, όπου ανακατεύεται με 30% πατέ ηλιάς. Πατέ ηλιάς, το οποίο μπορείς να το φας κιόλας, να το αλείψεις το ψωμί και να το φας. Το ιδιαίτερο το οποίο δίνει στο κρέας του μαύρου χείρου έχει να κάνει με το άρωμα της ηλιάς, το οποίο το ακούς στο λίπος του πάνω και στην πασέτα του. Και δεύτερον, είναι πλούσιο σε ωμέγα 3 και πολυφενόλες, οι οποίες είναι από αυτά τα συστατικά τα οποία κάνουν καλό και στον οργανισμό του ανθρώπου αλλά και στην καρδιά. Και αυτό έχει αποδειχτεί φτιάχνοντας πολλές εργαστηριακές εξετάσεις πάνω στο κρέας. Εδώ, σε αυτήν εδώ την περιοχή, την περιφραγμένη, εκτρεφόταν πριν από 2 χρόνια ο μαύρος ο γύρος, ο οποίος βόσκαγε μέσα στο δάσος. Τα τελευταία 2 χρόνια, λόγω της αφρικάνικης πανόλης, μας έχουν περιορίσει, μας υποχρεώσαν να βάλουμε και διπλό φράχτη γύρω από το δάσος, γιατί μέσω των αγριόχειρων γινόταν η περισσότερη μετάδοση. Οπότε τα έχουμε εγκλωβίσει μέσα σε χώρους οι οποίοι δεν έρχονται σε επαφή με το περιβάλλον. Η έκταση τον οποίο βοσκούσαν τα συγκεκριμένα ήταν 350 στρέμματα. Όλο ήταν βελανιδιές, κρανιές. Κρανιές ονομάζεται και η περιοχή εδώ κάτω, γιατί έχει πάρα πολλές φυσικές κρανιές, δεν φυτεύτηκαν. Σε αυτόν εδώ το χώρο γινόταν η διαχείριση των ζώων που ταΐζόταν 2 φορές την ημέρα. Με τη λογική του ότι δεν μπορούσε να θρέψει τόσα πολλά ζώα το δάσος εδώ και όλο τον χρόνο, γινόταν και η βοήθεια από εμάς. Πόσο αποδοτική είναι η εκτατική χειροτροφία σε σχέση με την εντατική χειροτροφία? Δεν μπορεί να είναι αποδοτική η εκτατική ή η μη εκτατική, όπως είναι η δικιά μας, η εκτροφή του μαύρου του χείρου σε σύγκριση με τα συμβατικά γουρούνια, τα οποία είναι βιομηχανοποιημένα και είναι και υβρίδια και έχουν και καλύτερο αποτέλεσμα κτλ. Εμείς θα τα πάρουμε στον 1 το μήνα. 50 κιλά και στα χειροστάσια τα σύγχρονα τα υβρίδια θα τα πάρουν στα 58 με 60 κιλά σε 4 μήνες. Οπότε εδώ έγκυται και η διαφοροποίηση της τιμής του κρέατος, γιατί δεν μπορεί να έχει την ίδια απόδοση. Πολύ βασικό στην εκτροφή του μαύρου χείρου εδώ στο δικό μας το χειροστάσιο έχει να κάνει το ότι δεν επιδέχονται εμβολιασμούς στα ζώα. Μεγαλώνουν φυσιολογικά και κανονικά και έχουν και όλο τον χρόνο που χρειάζονται για να μεγαλώσουν. Ούτε παρεμβάσεις γίνονται με ισορροπιστές και διάφορες αυξητικές ορμόνες, ούτε μπαίνουμε στη διαδικασία να βάλουμε κάτι άλλο μέσα από γονιμοποίηση με κάποιο άλλο πιο αναπτυγμένο ζώο για να πάρουμε αποδόσεις. Οι αποδόσεις είναι αυτές, ό,τι βγάζει η ράτσα, στον χρόνο που τα βγάζει, με την ποιότητα αυτού του κρέατος, εκτρεφόμενα με την ελιά
και με το σπασμένο σιτάρι κρυθάρι καλαμπόκια. Εσείς αντιμετωπίζετε κάποιες άλλες ασθένειες τώρα που ούτως ή άλλως θα υπήρχαν στη φυσιολογική εξέλιξη της πορείας του ζώου? Είναι πιο ανθεκτικά από τα συμβατικά γουρούνια. Γιατί τα συμβατικά γουρούνια, μην ξεχνάμε ότι είναι υβρίδια, δεν έχουν παλιό DNA, τα δικά μας έχουν το αρχαίο των DNA, έχουν και παρεμβάσεις με αγριογούρουνα από τα παλιά που είχαμε εδώ, οπότε έχουν ένα DNA το οποίο είναι πολύ πιο ισχυρό, γι' αυτό δεν χρειάζεται να τα κάνουμε τις ενέσεις αυτές και τα εμβόλια και αυξητικά κτλ. Εδώ και 2 χρόνια έχει εμφανιστεί στα σύνορά μας η Αφρικάνικη Πανόλη. Είναι μια ασθένεια η οποία κολλάει με 1000 τρόπους και η οποία έχει ως αποτέλεσμα τη σφάγιαση όλων των χειρομητέρων και τη σφάγιαση ολόκληρου χειροστασίου. Να μην υπάρχει τίποτα. Και κάψιμο και σφαγιασμός. Οπότε μας υποχρέωσαν από το κτηνιατρείο να περιορίσουμε τα γουρούνια μας μέσα σε χώρους οι οποίοι δεν θα έχουν καμιά σχέση και επαφή με το εξωτερικό περιβάλλον. Εδώ έχουμε και το δάσος, έχει αγριογούρουνα μέσα. Οπότε να μην έρθουν σε επαφή με τα αγριογούρουνα, διπλοί φράχτες. Εδώ κάτω τα έχουμε σταματήσει εντελώς, οπότε είναι μόνο εκεί μέσα. Και αυτό είχε ως αποτέλεσμα να περιοριστούν τα ζώα σε κάποιους χώρους όπου το welfare τους, το οποίο ήταν μέσα εδώ στο δάσος, ήταν μέσα στο χώρο τους, στο φυσικό τους περιβάλλον, έχει περιοριστεί σε 4 τείχους. Το κρέας τους νομίζω ότι σε αυτήν τη φάση είναι πολύ πιο μαλακό και πολύ πιο εύγευστο από αυτό το οποίο ήταν μέσα στο δάσος, όπου αναγκαζόταν να περπατάει και χιλιόμετρα, να σκληραίνει το κρέας, οπότε ήθελε και μια εξειδίκευση στο μαγείρεμα. Τώρα μαγειρεύεται όπως μαγειρεύεται οποιοδήποτε άλλο κρέας, έχοντας και πιο νόστιμο, λόγω της ελιάς με την οποία παρέχουμε μέσα στη διατροφή τους και λόγω του ότι είναι πιο ήπια η διαχείριση του, να μην περπατάνε καθόλου. Τώρα μπαίνουμε μέσα στον τοκετό. Εδώ είναι οι μητέρες με τα μικρά, όπου κάθονται 30 ημέρες μαζί με τη μάνα τους. Όταν αρχίζουν και τρώνε, μετά τα παίρνουμε, πάνε μέσα στον απογαλακτισμό, όπου κάθονται για άλλους 2 μήνες και στη διάρκεια παίρνουμε τη μάνα και την πηγαίνουμε μέσα στην ξηρά περίοδο, όπου μετά από 6 μέρες την έρχεται ο ίστρος και γίνεται η γονιμοποίηση με το αρσενικό. Δεν έχουμε την τεχνητή γονιμοποίηση. Οι επιβάσεις γίνονται για 2 ημέρες συνέχεια, καμιά φορά και 3η μέρα. Και μετά κλείνεται μέσα 22 μέρες σε ένα κουτάρι μόνη της, μέχρι να καταλάβουμε ότι έχει πιάσει κανονικά και μετά χωρίζεται και περιμένουμε πότε θα γεννήσει. Η διάρκεια της χύησης από την ημέρα που θα γίνει η επίβαση είναι 3 μήνες, 3 εβδομάδες, 3 ημέρες. Στον χώρο του τοκετού οι θερμοκρασίες πρέπει να είναι τουλάχιστον 20 βαθμοί. Να υπάρχει εξαερικό, βλέπετε, το καταλαβαίνετε ότι δεν υπάρχει υγρασία, είναι πάρα πολύ βασικό. Οπότε και τα μικρά τα βλέπεις ότι είναι πολύ ζωηρά, οπότε μεγαλώνουν μέσα σε πολύ καλές κλιματολογικές συνθήκες, θα έλεγα. Μετά από 3-4 χρόνια εναλλάσσονται και πρέπει να βγάζουν καινούργιες. Δυστυχώς δεν υπάρχει παραγωγή στην Ελλάδα F1 μητέρων, οπότε μέσα από αυτήν εδώ, από αυτά τα μικρά, υπάρχουν μάνες οι οποίες κρατάμε τα θηλυκά και υπάρχουν και κάποιες μάνες οι οποίες κρατάμε τα αρσενικά, για να μπορέσουμε να κρατήσουμε και μάνες και αρσενικά να μην έχουν ίδιο αίμα, οπότε να μπορούμε να υπάρχει και η εκτροφή, να συνεχίζεται η εκτροφή. Δεν υπάρχει στην Ελλάδα πουθενά. Οπότε είναι δύσκολη η παραγωγή χειρομητέρων. Είναι και επίπονη και κοστοφόρα και χρειάζεται και μεγάλο πολυδοκιά. Λόγω του ότι είχαμε παλιά, αυτά τα κρατήσαμε παίρνοντας αρσενικά μαύρο χείρο και κάποιες μάνες που μας έχει επιδείξει ο Εκετά ανά την Ελλάδα όπου βρέθηκαν, υπάρχει μέσα ακόμα το άγριο. Αυτά που βλέπετε εδώ με τις ραβδόσεις πάνω είναι που έχουν ακόμα το αίμα από το άγριο. Εδώ είναι ο χώρος του απογαλακτισμού. Μετά τις 30 με 32 ημέρες αφού τα κάνουν στο τοκετό με τη μάνα τους και αρχίζουν και τρώνε, έρχονται εδώ και κάθονται 2 μήνες.
Απογαλακτίζουμε 4 τοκετοομάδες και τις βάζουμε και τις 4 τοκετοομάδες μαζί. Αυτό από την εμπειρία μας έχει αποδειχτεί ότι λειτουργεί καλύτερα από το να παίρνουμε κάθε τοκετοομάδα χώρια, γιατί και ξεφεύγουν το στρες σε μικρή ηλικία και υπάρχει ανταγωνισμός, οπότε και το φαΐ τους είναι πιο πολύ. Οι δομές θερμοκρασίας και εδώ πρέπει να είναι στους 20 βαθμούς. Υπάρχουν εξαρισμοί, δεν βλέπετε υγρασία εδώ μέσα, που είναι το πιο βασικό από όλα, το να μην έχει υγρασία το ζώο. Δεν ακούτε βήθα, που είναι πάρα πολύ βασικό. Υπάρχει τακτικός έλεγχος 4 φορές το χρόνο από κτηνίατρο, ο οποίος μας παρέχει και κάποια βοηθήματα για τα μικρά, για να μπορέσουμε να κρατηθούμε κι εμείς σε ένα επίπεδο και να εξελισσόμαστε πάνω στην εκτροφή των συγκεκριμένων ζώων και τη σωστή διατροφή τους. Εδώ τα ζώα είναι στον 5ο με 6ο μήνα. Για πόσο καιρό κάθονται εδώ? Εδώ θα κάτσουν για άλλον ένα μήνα, έρχονται στον 4ο και φεύγουν στον 6ο μήνα και πάνε δίπλα. Σε αυτό το στάδιο έχουν κάποιο συγκεκριμένο συντηρέσιο? Εδώ το συντηρέσιο τους δεν έχει καμιά σχέση με τον απογαλακτισμό. Στον απογαλακτισμό υπάρχει και το γάλα για να τα δώσει την όθηση, να φύγουν τα ζώα δυνατά από εκεί και να πάνε σε αυτό εδώ κοντά το τμήμα, το οποίο εδώ θα ταϊστεί σπασμένο ζητάρι, κρυδάρι, καλαμπόκι και 30% πατέ ηλιάς. Εδώ η τροφή, σε αυτά εδώ τα τμήματα της πάκινσης, υπάρχει το εξής εξειδικευμένο κομμάτι, το οποίο μας περιορίζει και στους αποθηκευτικούς χώρους της τροφής. Δηλαδή, λόγω του ότι έχει πατέ ηλιάς μέσα, η τροφή ιδιαίτερα μέσα στο καλοκαίρι δεν μπορεί να συντηρηθεί πάνω από 2 μέρες λόγω της ζέστας. Οπότε η τροφή εδώ και στην άλλη τη μεγάλη προπάγηση γίνεται αυθημερών και ταΐζεται αυθημερών. Αυτή είναι η διαφορετικότητα από τις υπόλοιπες τροφές, λόγω του ότι έχει μέσα το πατέ ηλιάς. Είναι ουσιαστικά πάντα φρέσκια. Μόνιμα φρέσκια. Δεν γίνεται διαφορετικά. Σε όλο τον σύγχρονο κόσμο η τάση και η ανάγκη για ποιοτική τροφή δεν μπορεί να την κάνει από μόνος του ο κτηνοτρόφος ούτε ο γεωργός. Είναι απαραίτητο στοιχείο η σύνδεση της πρωτογενής παραγωγής με την πληροφορία και την επιστήμη. Εμείς θεωρήσαμε ότι είναι απαραίτητη προϋπόθεση να συνδέσουμε τον πρωτογενή τομέα με την επιστήμη. Είμαστε μια οικογένεια με πολύ μεγάλη παράδοση στην κτηνοτροφία. Παρακολουθήσαμε τους παππούδες, τους γονείς κτλ. Και βλέποντας τον καινούργιο κόσμο, θεωρήσαμε ότι είναι νομοτελειακό, είναι μονόδρομος στο να συνδέσουμε την πληροφορία, την επιστήμη με τον πρωτογενή τομέα. Αυτό το κάναμε, τα αποτελέσματα είναι εξαιρετικά, γιατί ό,τι κάνεις πλέον είναι εξηγήσιμο, τεκμηριωμένο και η ανάγκη της χώρας μας και λόγω της θέσης και λόγω του ότι χάσαμε από τη βιομηχανοποιημένη γεωργία και κτηνοτροφία, μας έφερνε σε ένα τεράστιο πλεονέκτημα. Είχαμε μείνει πρωτόγονοι στον πρωτογενή τομέα στη γεωργία και στην κτηνοτροφία. Αυτό ήταν ένα πλεονέκτημα, γιατί είδαμε ότι η βιομηχανοποιημένη κτηνοτροφία και η γεωργία μέχρι σε ένα βαθμό κάλυψε την ανάγκη του κόσμου να καταναλώσει ζωική πρωτεΐνη, αλλά πέτυχε γιατί η βιομηχανοποιημένη γεωργία ήθελε να κάνει παραγωγή χαμηλού κόστους ζωικής πρωτεΐνης. Αυτό τι σημαίνει? Τρομερή χρήση των αντιβιωτικών, παρέμβαση στη φύση, παρέμβαση στο ζώο, γενετικά τροποποιημένα ζώα και είχαμε τα σκάνδαλα, σπογγώδεις εγκεφαλοπάθεια, γρήπη των πτηνών. Όταν παρεμβαίνει στη φύση, ο Θεός τα πάντα σοφία επίησε και μέχρι σε ένα βαθμό μπορούμε εμείς να κάνουμε τις παρεμβάσεις μας. Δεν υπήρχε ο σεβασμός στο κομμάτι αυτό, έτσι απέτυχε η βιομηχανοποιημένη κτηνοτροφία. Απ' τη μια κάλυψε την ανάγκη να φάει ο πολύς πληθυσμός ζωική πρωτεΐνη σε χαμηλή τιμή, απ' την άλλη όμως είχαμε τα διατροφικά σκάνδαλα. Αλλά σήμερα το είδαμε ως μια ευκαιρία να μπούμε στο κομμάτι του ποιοτικού τρόφιμου, το οποίο δεν έχει σχέση με τη βιομηχανοποιημένη κτηνοτροφία. Άρα μια παραδοσιακή και πιο φυτική και φυσική διατροφή. Οπότε αυτό το κενό ήρθαμε να καλύψουμε και νομίζω ότι είναι μονόδρομος για τη χώρα μας, που έχει λίγους φυσικούς πόρους, που έχει μοναδικό μικροκλίμα παγκόσμια, να κεφαλαιοποιήσει τις δυνατότητες που παρέχει το κλίμα μας και το ότι έχουμε
αυτήν την υστέρηση στη βιομηχανοποιημένη γεωργιακή εκτροφή. Η επιλογή στην εκτροφή του Μαύρου Χείρου, είμαστε μια χώρα τουριστική, αλλά ο τουρισμός μόνο με τη θάλασσα είναι ένα κομμάτι το οποίο και αυτό φθήνει. Βλέπουμε στο εξωτερικό ότι ο συνδυασμός του τουρισμού με την γαστρονομία πάνε πακέτο, συνδέοντας τον Μαύρο Χείρο που είναι το πρώτο γουρούνι, το τονίζω, στην Ευρώπη που έγινε οικόσιτο και δεν το λέμε εμείς που πενευόμαστε για τους προγόνους μας. Αυτό προέκυψε μέσα από ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα ότι το πρώτο γουρούνι της Ευρώπης που έγινε οικόσιτο είναι ο ελληνικός Μαύρος. Εμείς προχωρήσαμε, κάναμε και την πατέντα με τη διατροφή με την ελιά, οπότε πετύχαμε ουσιαστικά το πρώτο γουρούνι στην Ευρώπη που έγινε οικόσιτο, το εθνικό μας δηλαδή γουρούνι, να το ταΐσουμε με τον εθνικό μας καρπό που είναι η ελιά και να το μεγαλώσουμε στον Όλυμπο που είναι το πιο αναγνωρίσιμο μπραντ του κόσμου μετά την Coca-Cola. Η διαφοροποίηση στην ποιότητα. Στην ποιότητα είναι κάθετη, γιατί όλοι ξέρουμε ότι το γουρούνι ό,τι τρώει το περνάει στο κρέας του, οπότε η παρέμβαση στην διατροφή με την ελιά, η οποία ελιά όλοι ξέρουμε ότι είναι ένας θησαυρός υγείας, θησαυρός υγείας κυριολεκτικά, διαφοροποίησε το κρέας, γιατί το τρόφιμο γενικότερα έχει μία μοναδικότητα. Η διατροφή με την ελιά διαφοροποίησε την ποιότητα του κρέατος, οπότε όταν έχει το αφήγημα ότι είναι το πρώτο γουρούνι στον κόσμο που έγινε οικόσιτο, το εθνικό γουρούνι, δεσμένο με την ελιά, όταν αυτό συνδυάζεται και από γευστικό αποτέλεσμα, αυτόματα έχει το 100% της επιτυχίας. Μπαίνουμε στη μονάδα παραγωγής, στο εργαστήριό μας δηλαδή. Εδώ επεξεργαζόμαστε τα κρέατα του Μαύρου Χείρου και φτιάχνουμε διάφορα προϊόντα όπως αλαντικά, λουκάνικα, σαλάμι αέρος, κάποια χειρομέρια. Κάνουμε ειδικές σκοπές πάνω στα κρέατα και τα συσκευάζουμε. Το κάνουμε με το χέρι σε καλούπι και άρωμα τρούφας. Είναι ένα χειρομέρι το οποίο έχει χοιρινό κρέας, έχει και κρέας μαύρου χείρου, φαίνονται και οι διαφορές, άμα το κοιτάξετε, είναι με τσάι ολίβου. Αυτό είναι λουκάνικο με καθαρό κρέας μαύρου χείρου, με άρωμα τρούφας και μανιτάρι. Είναι βρασμένα κομμάτια κρέατος μαύρου χείρου, έχει μέσα μαϊντανό, έχει μέσα κόκκινη πιπεριά, κρεμμυδάκια, λουκάνικο με λιαστή ντομάτα και λουκάνικο με γραβιέρα. Ένα λουκάνικο μαύρου χείρου χωριάτικο, ένα κυνηγού λουκάνικο με αγριόχειρο.